Καλώς ήρθατε στο websqueezer.com και στο jQuery tutorial, το οποίο ουσιαστικά μιλάει για την εφαρμογή jQuery στην ιστοσελίδα μας. Αυτό το tutorial είναι πολύ και μικρό σε διάρκεια, αλλά πιο πολύ είναι για αυτούς που είναι παντελώς αρχάροι. Αυτό το οποίο θα κάνουμε σήμερα σε αυτό το tutorial είναι ότι ουσιαστικά θα κατεβάσουμε την jQuery στο site το οποίο θα κάνουμε τα τεστ, το οποίο θα μπορούσε να είναι και ένα κανονικό site, και στη συνέχεια σε άλλα tutorials θα εφαρμόσουμε διάφορα εφέ, θα κάνουμε κάποιες τεχνικές, να δείτε πώς λειτουργεί γενικότερα. Το πιο απλό λοιπόν τώρα είναι που ήρθαμε εδώ για να κατεβάσουμε το αρχείο της JavaScript, διότι για να τρέξουν όλα αυτά τα εφέ πρέπει να ο browser μας, ο Mozilla, ο Chrome ή οποιοδήποτε, διαβάζει το αρχείο αυτό στο head και συνέχεια πάνω βασιζόμενο σε αυτό το αρχείο τρέχει τα άλλα. Αν δεν υπάρχει το βασικό αρχείο του jQuery, αυτό που θα κατεβάσουμε τώρα, δεν τρέχει τίποτα. Πάμε λοιπόν στο production, εδώ, και πατάμε download. Ανοίγει αυτή η σελίδα, η οποία είναι ουσιαστικά η βιβλιοθήκη. Πατάμε Ctrl-A, συγχωρείτε, και κάνουμε αντιγραφή. Τέλεια. Στη συνέχεια λοιπόν επιστρέφουμε εκεί που έχουμε φτιάξει την ιστοσελίδα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχω τον Aptana, έναν HTML editor, στον οποίο έχω φτιάξει ένα φάκελο. Στη συνέχεια έχω βάλει την ιστοσελίδα, την test, που είναι αυτή εδώ ουσιαστικά. Μια πιο απλή σελίδα ever, δεν έχει τίποτα. Έχει μόνο το head που εδώ μέσα θα τρέξουμε το jQuery, το body κλπ. Και έχει και ένα φάκελο JS, τον έχω ονομάσει. Μπορείτε να ονομάσετε όπως θέλετε. Εδώ μέσα θα έχω όλα τα αρχεία JavaScript και το κεντρικό της jQuery. Τώρα δεν έχει τίποτα. Οπότε φτιάχνω ένα νέο αρχείο, το οποίο θα φτιάξει και με Notepad αυτό, και να το ονομάσετε jQuery.js. Τέλεια. Και μέσα σε αυτό που είναι κενό, αντιγράφω όλο αυτό από πριν. Τέλεια. Τόσο όσο. Είναι έτοιμο. Αυτό που έμεινε τώρα είναι να καλέσω αυτό το αρχείο στο head μου. Εδώ. Script. Type. Ίσο. Text. JavaScript. Βλέπω ότι προσθέτει και ένα παραπάνω. Ωραία. Και στη συνέχεια source. Είναι το attribute source. JS. Okay. Το κάνει και μόνο του εδώ πέρα. Okay. Έτοιμο. Από εδώ και πέρα, μέσα στο body μπορώ να γράψω πράγματα, εφέ, οτιδήποτε, που θα διαβάζουν αυτό το αρχείο πρώτα απ' όλα και θα τρέχουν. Εμείς εδώ μετά θα κάνουμε το εξής. Θα πάμε ουσιαστικά σε αυτό το φάκελο και θα γράψουμε όλα τα άλλα JavaScript στοιχεία, προγράμματα τα οποία θα τρέχουν με βάση πάντα αυτό. Θα δούμε πώς θα γίνει σε λίγο. Στη συνέχεια αυτού του tutorial, αυτό που θα δούμε θα είναι πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε την jQuery χωρίς να κατεβάσουμε αυτό το αρχείο, χωρίς να το σώσουμε δηλαδή έτσι. Τώρα, ουσιαστικά τι έχουμε κάνει. Έχουμε πάει στο Google και έχουμε γράψει jQuery Google. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχουν κάποια hosted libraries. Η Google δηλαδή έχει φτιάξει ένα site, ένα κομμάτι όλο το site που έχει, το οποίο μέσα είναι όλες οι βιβλιοθήκες. jQuery, MooTools και άλλες. Θα δείτε τώρα. Πατάμε εδώ και φτάνουμε εδώ, σε αυτή τη σελίδα. Όπως βλέπουμε εδώ κάτω, υπάρχει jQuery. Πατάμε και πάμε και παίρνουμε αυτό εδώ. Και στη συνέχεια προσθέτουμε αυτό, τόσο απλό είναι, στην ιστοσελίδα μας. Εδώ, εντάξει, ένα από τα δύο θα προσθέσουμε. Και το φτιάξαμε. Αυτό είναι ουσιαστικά. Έτσι, χωρίς να κατεβάσουμε από το αρχείο, τρέχει. Είναι το ίδιο πράγμα. Απλά εγώ, για λόγους εκμάθησης ίσως, για κάποιον που είναι τελείως αρχάριος, προτιμούσα και προτίμησα βασικά να σας δείξω τον πιο δύσκολο σε πολλά εισαγωγικά τρόπο του να κατεβάσουμε πρώτο αρχείο. Αυτό λοιπόν ήταν ένα tutorial από το websqueezer.com. Σας ευχαριστούμε για την παρακολούθηση και μείνετε συντονισμένοι. Γραφτείτε στο κανάλι μας, δείτε το Facebook page μας και θα μάθετε πάρα πολλά. Ελπίζω και πιστεύω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.